Αγγλικά θα μπορούσα να το μεταφράσω αγγλικά, κάνει έλεγχο και αναφέρεται σε ένα κομμάτι που η Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και τουλάχιστον 12 χρόνια το έχει θεωρήσει μία από τις πιο σοβαρές μάστιγες που έχει να αντιμετωπίσει. Η διαδικασία της παραπληροφόρησης. Η παραπληροφόρηση είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο που θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε θεωρίες για πάρα πολύ χρόνο και μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολλά σοβαρά θέματα. Η παραπληροφόρηση χωρίζεται σε υποκατηγορίες, εμπλέκεται πάρα πολύ σοβαρά με αυτό που θα μάθει να λέμε στην καθημερινότητά μας bullying, και ιδιαίτερα cyberbullying, τον εκφοβισμό. Εμπλέκεται πάρα πολύ σοβαρά στην διάχυση ψευδών μέσων και στη χειραγώγηση της μάζας. Θεωρεί η Ευρωπαϊκή Ένωση στην οδηγία του 2018 ότι θεωρείται σήμερα ο νούμερο 1 κίνδυνος για τη δημοκρατία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και η ομάδα, και εγώ και η ομάδα σε σχέση με το θέμα ήμασταν παντελώς άσχετοι. Και η διαδικασία για μας ξεκίνησε διαβάζοντας πάρα πολύ. Είχαμε την τύχη και ατυχία εντός εισαγωγικών και στις δύο περιπτώσεις να πάρουμε ένα πολύ μεγάλο και βαρύ κομμάτι του εθνολογίου που θα το δείτε στην πορεία. Και αυτό μας ανάγκασε να μελετήσουμε πάρα πολύ. Κατεβάσαμε πάνω από 800 άρθρα από το Ακαδημία και μελετήσαμε τι ακριβώς συμβαίνει σε παγκόσμια κλίμακα. Τα δεδομένα που πήραμε είναι εντυπωσιακά. Ο ΟΗΕ και η UNESCO θεωρεί ότι περίπου ένα 25% των κυβερνήσεων αυτή τη στιγμή παγκοσμίως στήριξε την εκλογή του σε στημένες παραπληροφορήσεις. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα αυτά σιγά-σιγά. Καταρχάς, να αναφέρω ότι όλο το υλικό που θα δείτε σήμερα είναι έτοιμο, είναι διαθέσιμο στην ιστοσελίδα, στο site που κάνει και στην πλάτη μας στο διαδίκτυο. 100% στα αγγλικά, στα ισπανικά που είναι η γλώσσα του coordinator, αλλά και πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα υλικού μεταφράστηκε χωρίς να υπάρχει η δυνατότητα πληρωμής για αυτή τη διαδικασία και ο θελός από τους συναδέλφους και ιδιαίτερα από την κυρία Λέτζη που έκανε μια εξαιρετική δουλειά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω λίγο ακόμα σε αυτούς τους συναδέλφους, τη διεύθυνση, όλους τους καθηγητές, ήταν όλοι πλάι μας, αλλά και όλα τα παιδιά, γιατί όποτε σας χρειαστήκαμε, ήσασταν εκεί, δεν το ξεχνάμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν,